Σήμερα κάνουμε ένα κοινωνικό πείραμα, αλλά είναι μεγάλη χαρά που έχουμε στην παρέα μας τη νέα φίλη και συνεργάτη, την Άρια! Η Άρια θα έχει σταματήσει με το αυτοκίνητό της που έχει πάθει βλάβη και μετά κι εγώ. Και θέλουμε να δούμε αν οι συνάδελφοι οδηγοί σταματάνε σε έναν άντρα ή σε μια γυναίκα. Θα βάλουμε και λίγη τρολιά μέσα για να γίνει πιο ενδιαφέρον το πείραμα. Είμαστε έτοιμοι? Πάμε! Έχω μείνει, αδερφέ, μια βοήθεια! Παιδιά, έχω μείνει, μια μπαταρία, θέλω βοήθεια! Γεια σας! Έμεινα από τη μηχανή, δεν ξέρω τι έχει πάθει. Τι κάνεις, δεν παίρνει μπροστά? Πιάσουμε, δεν παίρνει μπροστά, το έκανα αρκετές φορές, δεν έπαιρνε. Μπορείτε να το δείτε λίγο? Μπορείτε να με βοηθήσετε λίγο? Έχει σταματήσει το αμάξι μου. Ξέρετε τι, δεν έχω και τηλέφωνο να επικοινωνήσω, δεν ξέρω τι να κάνω. Τι έγινε? Μπορείτε να έρθετε να δείτε λίγο τη μηχανή? Σταμάτησε ξαφνικά, ναι, μ' άφησε εδώ πέρα. Βασικά δεν είχα τίποτα, είμαι άσχετος, ντροπή μου τώρα για άντρας και μου είπανε πάρε κροκοδιλάκια και πλέον το πήρα. Με σώζεις, αδερφέ, με σώζεις. Κροκοδιλάκια ξέρεις να βάζεις, έχω. Ξέρεις να τα βάζεις? Το αμάξι μου. Σταμάτα λίγο για το αμάξι. Έχει μείνει το αμάξι μου. Καλησπέρα. Έχω μείνει από μπαταρία, πώς να μου βοηθήσεις? Θα μου δώσετε μια βοήθεια, παιδιά, μια βοήθεια, έχω μείνει. Αδερφέ, μια βοήθεια. Θα με βοηθήσεις? Μπαταρία! Δεν ξέρω τι έπαθε. Έχω βάλει πόσες φορές μπροστά και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ναι, τώρα εδώ. Έχω μείνει με τα μάτια. Μπορείς παρακαλώ να μου πεις τι έχει πάθει? Δεν ξέρω τι. Έχω παλέψει πόσες φορές από εκεί να βάλω μπρος. Έχω κοιτάξει τη μηχανή, δεν έχω καταλάβει τι έχει γίνει. Μπορείς ένα λεπτό να με βοηθήσεις? Έχω προσπαθήσει από εδώ. Έχει, ναι, έβαλα πριν λίγο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου είπανε να πάω να πάρω κροκοδιλάκια και πήγα στο σούπερ μάρκετ, δεν είχα. Γεια σου, μπορείς να με βοηθήσεις λίγο? Τι έμεινε το αμάξι μου και δεν ξέρω τι έχει πάθει. Εδώ είναι η μηχανή του, έχω βάλει αρκετές φορές μπρος, αλλά δεν παίρνει. Με σώζεις, αδερφέ, με σώζεις. Κροκοδιλάκια ξέρεις να βάζεις, έχω. Ξέρεις να τα βάζεις? Κροκοδιλάκια. Αυτά δεν είναι τα κροκοδιλάκια για την μπαταρία. Μου είπανε. Μου λέει αγόρασε κροκοδιλάκια και πήγα στο σούπερ μάρκετ και πήρα κροκοδιλάκια. Δεν ξέρω αν κάνουν αυτά κροκοδιλάκια εδώ. Κάνουνε. Κροκοδιλάκια. Μου είπανε πάρε κροκοδιλάκια για να βάλεις ένας οδηγός προηγουμένως και πήγα αγόρασε κροκοδιλάκια για να σου βάλουν με την μπαταρία. Και πήγα στο κροκοδιλάκια. Έχεις αυτά? Όχι, γιατί? Καλώδια δεν έχει. Δεν ξέρω, μου είπανε κροκοδιλάκια να βάλω. Δεν κάνουν αυτά τώρα, είναι ψεύτικα, τι είναι? Με πιάσανε μαλάκα, αφού τους το κίνητο μου λέει. Γαμώ την τρέλα μου, γαμώ. Δεν κάνουν αυτά, ξέρω εγώ να κάνουν, να το τρομάξουν εκεί, να πούμε να πάρει μπρος.
Τώρα δεν ξέρω τι κάνουν αυτά, να μου πεις. Τους είπα κροκοδιλάκια για αυτοκίνητο και μου δώσαν αυτά, δεν ξέρω αν κάνουν. Απλά να μου βάλει. Έχεις λάθος άνθρωπο να δουλεύει. Ιντερνετικό κανάλι. Λοιπόν, εδώ κάνουμε φασίλα. Έχουμε ένα ίντερνετ κανάλι. Κάνουμε μια πλάκα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που τη δέχτηκες κιόλας. Κάνετε τα μπάκτητα. Καλά με τρόμαξες. Συγγνώμη, κάνετε τα μπάκτητα. Όχι, δεν θέλουμε, ευχαριστούμε. Κάνετε κατοβάτητα. Τι λες να είναι. Κάνετε τα μπάκτητα. Δικό τα μάκι. Τα μάκι δικό του. Ναι. Ωραίο αμάκι. Γυναίκα δικιά του είναι. Ναι. Με αυτό το βλάκα πει γιατί να πούμε. Ναι. Γιατί. Έτσι. Σε παρακαλώ, μας αφήνεις. Γιατί εμείς τι είμαστε, είμαστε Έχει χαλάσει το αμάξι μου, σε παρακαλώ, αφήστε με να με βοηθήσει. Να με βοηθήσει ο άνθρωπος.